Όλοι μας έχουμε παρατηρήσει τις λευκές ουρές των αεροπλάνων, οι οποίες συνήθως εξαφανίζονται μέσα σε μερικά λεπτά. Υπάρχουν όμως και κάποια αεροπλάνα που πετούν επίσης σε μεγάλο ύψος και οι ουρές τις οποίες αφήνουν διατηρούνται για μεγάλο χρονικό διάστημα στον ουρανό για αρκετές ώρες. Πολλές φορές μάλιστα απλώνονται και καλύπτουν σαν δίκτυο ολόκληρο τον ουρανό. Αυτό έχει προβληματίσει πάρα πολλούς ανθρώπους, οι οποίοι διερωτώνται τι είναι αυτές οι λευκές ουρές, γιατί παραμένουν για τόσο χρονικό διάστημα στον ουρανό, γιατί απλώνονται και τι συμβαίνει. Σε αντίθεση με όλα τα άλλα αεροπλάνα, τα οποία δεν εμφανίζουν τέτοια χαρακτηριστικά οι ουρές τους. Και η εξήγηση την οποία έχουν αφήσει να διαρρεύσει διάφοροι αρμόδιοι, χωρίς όμως να ταυτοποιούν και να ονομάζουν υπεύθυνα σε τι αναφέρονται, λένε ότι γίνεται για το καλό της ανθρωπότητος, για να μεταβάλουν τη θερμοκρασία την οποία υπάρχει στον πλανήτη, δηλαδή να αντιμετωπίσουν το φαινόμενο του θερμοκηπίου, έτσι ώστε να μην έχουμε τις μεγάλες κλιματικές αλλαγές. Δηλαδή εκείνο που έχουν αφήσει να διαρρεύσει είναι ότι οι ουρές αυτές των αεροπλάνων περιέχουν σωματίδια από αλουμίνιο, βάριο και διάφορα άλλα βαρέα μέταλλα, τα οποία ανακλούν, εμποδίζουν την ηλιακή ακτινοβολία να μπει στη γη, οπότε με λιγότερη ηλιακή ακτινοβολία υπάρχει και λιγότερη θερμότητα, άρα αντιμετωπίζεται με αυτόν τον τρόπο το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Και στο απλό ερώτημα ότι το αλουμίνιο και το βάριο είναι συστατικά τοξικά, είναι συστατικά τα οποία μολύνουν τον υδροφόρο ορίζοντα και την τροφική αλυσίδα, δίνεται μια απάντηση ότι έχουν ήδη φτιάξει κάποια πολυμερή, κάποιες ουσίες, τα οποία υπομορφή δικτύου συγκρατούν αυτά τα σωματίδια αλουμινίου και βαρίου για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα στην ατμόσφαιρα. Όμως το γεγονός είναι ότι κάποια στιγμή θα φτάσουν στη γη, θα μολύνουν τον υδροφόρο ορίζοντα, θα μολύνουν την τροφική αλυσίδα και αυτό δικαιολογείται με τους πολλούς ανθρώπους που εμφανίζουν κάποια χαρακτηριστικά, όπως λένε, πονοκεφάλους, ζαλάδες, κατάθλιψης και επηρεασμού, διότι δεν ξέρουμε τι άλλες χημικές ουσίες ενδεχόμενα να περιλαμβάνονται σε αυτές τις χημικές ουρές. Και θα καταλήξω λέγοντας ότι κάποιοι οι οποίοι μας θεωρούν εθεροβάμονες, κάποιοι οι οποίοι μας θεωρούν ότι ονειρευόμαστε και δεν είναι στην πραγματικότητα, θα ήθελα να αναφέρω ότι στο τελευταίο συνέδριο των Ηνωμένων Εθνών για την βιοποικιλότητα στην Ναγκόγια της Ιαπωνίας τον περασμένο Οκτώβριο του 2010, οριστικά και κατηγορηματικά αναφέρθηκε και ψηφίστηκε μία απόφαση η οποία λέει ότι τα πειράματα τα οποία γίνονται για τη διαχείριση της ηλιακής ακτινοβολίας, με άλλα λόγια για τη διαχείριση του κλίματος,
δεν θα επαναληφθούν για τα επόμενα 5 χρόνια. Δηλαδή έγινε ένα μορατόριο να μην γίνουν πειράματα όπως οι αεροψεκασμοί ή άλλα παρόμοια πειράματα για τη μεταβολή του κλίματος τα επόμενα 5 χρόνια. Μεταξύ των χωρών που ψήφισαν αυτού του είδους την απόφαση ήταν και η Ελλάδα και η Κύπρος. Περιμένουμε λοιπόν από τη χώρα μας, την Ελλάδα, η οποία ψήφισε αυτού του είδους την απόφαση, να το κάνει και εφαρμογή. Δυστυχώς, παρά τις προσπάθειές μας μέχρι τώρα που επισκεφθήκαμε και τους αρμόδιους βουλευτές αλλά και υπουργούς για το θέμα αυτό, την εφαρμογή δηλαδή της αποφάσεως την οποία ψήφισε η ελληνική κυβέρνηση, δεν πήραμε απολύτως καμία απάντηση.